Ωραία. Λοιπόν, έχουμε αυτό. Ωραία. Δουλεύει κανονικά, έχει βγάλει έξοδο και μόλις ανοίξουμε τις μπαταρίες, η έξοδος χάνεται. Πώς διορθώνουμε αυτό το πρόβλημα? Οι μπαταρίες ανοίξαν. Άρα αυτό θέλουμε να δείξουμε τώρα, έτσι. Να διαβάσει λίγο τις μπαταρίες. Να διαβάζει μπαταρίες λίγο. Ωραία. Θέλω λίγο να τις διαβάσω. Εντάξει, έστω και έτσι. Εδώ διαβάζει πάντως. Υπάρχει επικοινωνία. Και πάμε τώρα εδώ. Ωραία, πώς. Ωραία, το κόβουμε.